Γιατί η κυρία Γιώργη αντιγειτόντουσαν τα μας, Τι έγινε? Πάει. Μη μου πεις. Είχε βγει τις προάλλες με τα χαλιά στο μπαλκόνι και... τι, πώς? τα τίναξε. Αμάν, η γυναίκα. Ρε φίλε, κάτι δεν πάει καλά, κάτι μυρίζει. Φρένο, όχι φρένο, γκάζι, υγραέριο. Αμάν, το αέριο. Φοβερό! Έχεις ιδέα πώς παίζετε? Όχι, δεν ξέρω πραγματικά τι κάνουμε. Δεν ξέρω. Δεν αρχίσαμε καλά. Δεν βλέπω κάτι να έχετε, αγαπητέ. Δεν φαίνεται τίποτα. Γιατρέ, πονάω. Πού? Εδώ, 1-0. 5 ευρώ, 1-1. Θέλω απόδειξη. 2-1. Με απόδειξη 70 ευρώ, 2-2. Η κατάσταση χειροτερεύει. Όχι, δεν είναι. Ναι. Ωχ, Θεέ μου, Θεέ μου. 5 το πρωί. Ποιοι είστε? Ποιοι είστε, και τι θέλετε εδώ πέρα, γιατί ήρθατε, παιδιά, είναι τώρα τέτοια ώρα, γιατί ήρθατε? Για να πηδήξουμε την κόρη σας. Για να τι? Για να κόπουλη. Η κατάσταση δεν πάει άλλο. Φλόγα με ξέρεις να φανεί. Ναι, φλόγα φανεί. Φλόγα. Αν δεν το ξαναγυρνάμε, γιατί εκείνη το... Άρε μαλάκα, θες να... Έχω ένα μέσα, ένα τέτοιο να πήρα. Δεν το ξέρω, δεν το εδώ. Είχε βγει τις προάλλες στα χαλιά με το μπαλκόνι. Το μπαλκόνι. Τα χαλιά με το Στα χαλιά με το μπαλκόνι. 3, 2, 1, πάμε. Γκάζι, υγραέριο. Πού το υγραέριο. Μη. Δεν νομίζω ότι έχει. Άναψε. Σε πέτυχα πολύ, Όχι, δεν με πέτυχες καθόλου, ρε. Πώς σε πέτυχα, αφού σε όλο την ώρα κάτι καταλαβαίνω, σε πετυχαίνω. Δεν είμαι εγώ πάντως. Τι μάλλον. Καλά, δεν αισθάνομαι. Εδώ, 1-0. 50 ευρώ. 1-1, το ξέρεις. Άντε ρε. Εγώ με πήρα μόνο κάτω από γεμόνο. Τι θα κάνω, αυτό δεν είπες να κάνουμε. Όχι ρε μαλάκα. Ήθελες να πες ένα... Κανονικά. Τι? Είχα αφήσει τα γυλιά μου κανονικά. Παρακαλώ. Α, ναι, όχι ρε μαλάκα. Και το είχα κάνει ωραίο.